Αυτό είναι ένα από τα χειρότερα cut που έχει γίνει στο σινεμά, αλλά πολλοί δεν το έχουν προσέξει ποτέ. Και είναι από την ταινία Ο Χάρι Πότερ και το τάγμα του Φίνικα. Προς το τέλος της ταινίας υπάρχει μία από τις καλύτερες, αν όχι η καλύτερη μάχη σε όλες τις ταινίες Χάρι Πότερ. Και αυτή είναι ανάμεσα στο Voldemort και στο Dumbledore. Τα visual effects ήταν υπέροχα, τα sound effects τέριαζαν 100% και ο ρυθμός ήταν τέλειος. Ο καλύτερος τρόπος που μπορώ να το περιγράψω είναι ότι το νιώθεις σαν ένα καλό τραγούδι. Κάθε cut χτίζει στο βάθος και κρατάει τη ροή της σκηνής. You've lost, old man. Και μετά... Η πιο πιθανή εξήγηση είναι ότι το να μπει αυτή η σκηνή ήταν μια επιλογή της τελευταίας στιγμής και το VFX budget είχε ήδη τελειώσει. Το καλό είναι ότι αν μπορεί ένα από τα μεγαλύτερα franchise στο κινηματογράφο να κάνει τέτοια λάθη, τότε είμαι σίγουρος ότι μπορείς και εσύ να κάνεις λάθη. Αλλά γράψε μου, εσύ είχες παρατηρήσει ποτέ αυτό το λάθος?